έναν πουλίν, μαύρον πουλίν, μαύρον αμον τη νύχταν. Ολονυχτρείς τριήριζαν γύρω τα καστροπόδε, πεπέμναν έρμα κι άκλερα, γομάτα κολυσσάφτας. Ολονυχτής τριήριζαν με τα φτερά ανοιγμένα και επεστάθεν την αυγήν και κάτσεν σ' έναν άκραν, μονάκριβου παρασταρή, δίχως επανοθύρι, από μηνάρτη παλατή, χιντέας δε γομώθεν. Τερία παν, τερία αυτά, τερία οπίς και έμπρε, μακρογουλής, καλοτερής, σαν Ανατολήν και Δύσιν. Και αρχινά να φτουλίεται αμοσέρα γυναίκα και αρχινά να μυρολογά μ' ανθρώπινον λαλίαν. Να ηλιεμένα βαεμέν, το μάτι αντορελέπνε, αποθαμέν πως προπατούν και φτάνε λιτανίαν. Και να λύνεμεν και να βάγεμεν και το μάτι και να ποδαμέμος πορπατούν, ξάμπος πορπατούνε, και φτάνε λιτανίανε. Αποθαμέν πως πορπατούν και φτάγνε λιτανίαν, μετά για τα ξαπτέρυγα μαυμένα τα κερία, με τα ξυλένα τα σταυρά, σαλίψαν να τε βγάλνε. Μακραία, μαύρα και τρανά, ψηλά μου κυπαρίσια, τσίνια την μεγόμουσαν τη ζήγανα στη στράταν, τσίνια την μεγόμουσαν τη ζήγανα στη στράταν, και η στράτα γέντωνε ποτά μας από όλα τα δάκρυα, και η στράτα γέντωνε ποτά μας από όλα τα δάκρυα, και η στράτα γέντωνε ποτά μας από όλα τα δάκρυα. Τελάτα δάκρυα έπιαν και γένταν κυπαρίσια και γονατίζει ζήγανα. Σηκαμονή στο βάρος. Cormo,
άλοες εξάγγιδα και να σε πάτνα τα χώμα τα σκεκίτη ψημέφινα και να σε πάτνα τα χώμα τα σκεκίτη ψημέφινα. Θεέ μου, δείξον τη δύναμης, Χριστέ μου πίσον το θάμας, πίσω με ποταμό πέτρα μακρύν την καταράχτε, πίσω με σπέλιας κατοθύρ συγγύν καταχωμένων, πίσω με θες μικρόν λιθάρ, πίσω με θες χώμαν, πίσω με ίντα θες μόνο στον τόπο μαύσμε. Άφησμε αδά να θαύκουμε στον τόπο ντε γενέθα, στο μνήμανο που έφαψα τον Κύριε και τη μάνα μου. Και πίσω μένει ίδια θες μόνος ο τόπο μαύσμε, άφσμε να θαύκουμε στον τόπο ντε γενέθα, στον μνήμα που έθαψα τον Κύριε και τη μάνα. Μία από τις μεγάλες προσωπικότητες που εκτελέστηκαν με απόφαση των Κεμαλικών Δικαστηρίων Ανεξαρτησίας στην Αμάσια υπήρξε ο Αλέξανδρος Ακριτίδης. Γεννήθηκε το 1864 και εκτελέστηκε το 1921. Η ιστορία του αποτελεί άλλη μια μαρτυρία γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Με καταγωγή από το Λυκάστ της Κρόμνης, αποφοίτησε από το φροντιστήριο Τραπεζούντος τον Φάρο της Ανατολής, όπως συνήθιζαν να αποκαλούν το συγκεκριμένο εκπαιδευτικό ίδρυμα. Κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, λειτουργήσε στην Τραπεζούντα Επιτροπή Προσφύγων, προκειμένου να επουλώσει τις πληγές που δημιούργησε ο πόλεμος στον ελληνικό χριστιανικό πληθυσμό της πόλης. Σε αυτή την επιτροπή, που πρόεδρος της ήταν ο βουλευτής του Οθωμανικού Κοινοβουλίου Ματθαίος Κοφίδης, ήταν δραστήριο μέλος και ο Αλέξανδρος Ακριτίδης. Αυτή η επιτροπή, το 1920, διευρύνθηκε και μετονομάστηκε Κεντρική Επιτροπή Περιθάλψεως Πόντου. Από τους Κεμαλικούς όμως, θεωρήθηκε επαναστατική οργάνωση και συσχετίστηκε με το αίτημα ανεξαρτησίας του Πόντου. Οι προτεργάτες της Επιτροπής, δραστήρια στελέχη της ελληνικής κοινότητας, συνελήφθηκαν το 1921 και οδηγήθηκαν στο Δικαστήριο Ανεξαρτησίας της Αμάσιας, καταδικάστηκαν σε θάνατο και εκτελέστηκαν με απαγχωνισμό το Σεπτέμβριο του ίδιου έτους. Μέσα από τη φυλακή, ο κατάδικος Αλέξανδρος Ακριτίδης έστειλε 3 επιστολές στη σύζυγό του Κλειό. Σε αυτές καταγράφει νουθεσίες και τις τελευταίες του επιθυμίες.
εκτελέστη εν τη φυλακή λειτουργία και κοινωνήσαμε όλοι περί τους 100 από διάφορα μέρη. Έχει αποφασιστεί ο δια της κρεμάλας θάνατος. Αύριον θα πηγαίνουν οι 60, μεταξύ αυτών οι 5 τραπεζούντοι, και θα γίνει ο διαγχώνης θάνατος. Την Τρίτη δεν θα είμαι εν ζωή. Ο Θεός να μας αξιώσει τους ουρανούς και σε εσάς να δώσει την ευλογία και υπομονή και άλλο κακόν να μην δοκιμάσετε. Όταν θα μάθετε το λυπηρό γεγονός, να μην χαλάσετε τον κόσμο, να έχετε υπομονή. Τα παιδιά ας παίξουν και ας χορέψουν, ας σε βλέπω να κανονίσεις όλα όπως ξέρεις εσύ. Ο αγαπητός μου Θεόδωρος ας αναλαμβάνει πατρικά καθήκοντα και να μην αδικήσει κανένα από τα παιδιά. Το Γιώργον να τελειώσει το σχολείο και να γίνει καλός πολίτης. Τον Γιάννη ας τον έχει μαζί του στη δουλειά. Από τα μικρά τον Παναγιώτη να στείλεις στο σχολείο, τη Βαλετίνη να τη μάθεις ραπτική. Τη Φοφών να μην χωρίζεσαι ενώ ζεις. Εις τον Στάφιον τα ευχάς μου και την υποχρέωση μου, όπως χωρίς αμοιβήν διεκπαιρεώσει όλα στα οικογενειακάς μου υποθέσεις που θα του αναθέσετε. Ο Παπασημεών ας με μνημονεύσει ενώ ζει. Να δώσεις 5 λίρες στη Φιλόπτωκον, 5 λίρες στη Μέριμναν, 5 λίρες στο δικαστή το σχολείο. Κι ας με συγχωρέσουν όλοι οι αδελφοί μου, οι νυφάδες και όλοι οι συγγενείς μου και όλοι οι φίλοι. Αντίο. Βαίνω προς τον ημέτερον, βαίνω προς τον πατέρα και συγχωρήσατε μου.